Και σήμερα θα μιλήσουμε για τα likes του Ask, πώς μαζεύονται. Τα likes του Ask είναι απλό. Όταν ο άλλος σε ρωτάει like, ίσον, follow και τέτοια, άμα θέλεις, τον απαντάς με ναι και μαζεύεις εκεί τα like. Δεύτερος τρόπος είναι που δεν τον κάνω εγώ, είναι κάνουν κάποιοι καινούριους λογαριασμούς και μπαίνουν στο προφίλ τους και κάνουν like και μαζεύουν έτσι like. Ο τρίτος τρόπος είναι θα μπαίνεις στους φίλους τους αγνώστους και στους άγνωστους στο προφίλ και να κάνεις like παντού σε όλες τις ερωτήσεις άμα θέλεις και άμα δεν βαριέσαι, και μετά θα λες ανταπόδοση. Αυτό με τα likes. Να σας πω ότι είμαι καινούριο στο YouTube, είναι το δεύτερο μου βίντεο αυτό. Είμαι 12 χρονών, με λένε Χρήστο. Σήμερα είναι Σάββατο 29 Μαρτίου 2014, 8 και 4 η ώρα. Το επόμενο μου βίντεο θα είναι σε μία εβδομάδα ή σε μία μέρα αύριο, που θα κάνω με το κανάλι που έχω δημιουργήσει εγώ και είμαστε 4-5 άτομα. Βοηθήστε με τα like, dislike και προβολές. Θέλω να έχω πολλές προβολές άμα γίνεται. Θέλω να σχολιάζετε από κάτω από το YouTube, στο Facebook που θα το έχω από κάτω, στο Ask FM. Θα μιλάμε, θα με λέτε τι θέλετε να συζητήσουμε και θα διαλέγω. Τα θέματα του καναλιού μου θα είναι πλάκα, τι άλλο, παιχνίδια, θα κάνουμε εξερευνήσεις στην πόλη μου το Κιλτής, τι άλλο, και πολλά άλλα πράγματα. Θα σας γνωρίσω τους φίλους μου που έχουμε κάνει το κανάλι μας που σας είπα πριν λίγο, και αυτά. Ευχαριστώ πολύ, γεια σας.